Καλησπέρα και καλώς ήρθατε όλοι στο έκτο μάθημα του online εργαστηρίου ζωγραφικής. Αυτό θα είναι και το τελευταίο μάθημά μας. Είμαι πολύ χαρούμενη που μας εμπιστευθήκατε και που παρακολουθήσατε τα μαθήματά μας. Ήσασταν όλοι μοναδικοί και εξελιχθήκατε όλοι σε πολλά κομμάτια. Ελπίζω τα μαθήματά μας να σας άρεσαν και να διασκεδάσατε και εσείς όσο και εμείς αυτό το ταξίδι. Πάμε λοιπόν να δούμε τους πίνακες που αντιγράψατε και να δείτε και εσείς πόσο καλά πήγε και αυτή η άσκηση. Σταθείτε για λίγο και παρατηρήστε τι όμορφα πράγματα κάνατε. Πόσο καλά στέκονται οι πίνακές σας και τι απίστευτη χρωματική γκάμα υπάρχει στις θάλασσές σας. Είναι εντυπωσιακό πόσα χρώματα καταφέρατε να εντοπίσετε στους πίνακες που αντιγράψατε, αλλά και το πόσο καλά φέρατε εις πέρας μια τόσο δύσκολη άσκηση. Πάμε να δούμε πιο αναλυτικά κάθε πίνακα. Ο πρώτος πίνακας είναι αντιγραφή του Claude Monet και συγκεκριμένα είναι ο πίνακας Sunset at Pourville, ένας πίνακας του 1882. Δεξιά βλέπετε τον αυθεντικό πίνακα και αριστερά τον πίνακα του ζωγράφου του εργαστηρίου μας. Μπορείς και χωρίς να δεις τον πίνακα να αναγνωρίσεις σχεδόν αμέσως ποιον πίνακα αντέγραψε, μιας και έχει καταφέρει να βγάλει πολλές λεπτομέρειες του σωστά. Ο ζωγράφος του πίνακα 1 δούλεψε με ξηρά παστέλ και, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, θεωρώ πως είναι ένα αρκετά δύσκολο υλικό, το οποίο όμως δείτε τι όμορφα το διαχειρίζεται ο ζωγράφος μας εδώ. Σίγουρα κάποιες λεπτομέρειες χάνονται, όπως οι λεπτομέρειες στην άμμο ή στο βουνό που έχει ο αρχικός πίνακας, όμως η προσπάθεια αντιγραφής του έγινε με πολύ καλό τρόπο και παρά τη δυσκολία του υλικού, έχει καταφέρει να τοποθετήσει ένα ευρύ φάσμα χρωμάτων στο χαρτί. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την προσπάθεια. Και ο δεύτερος πίνακας έχει ζωγραφιστεί με ξηρό παστέλ. Αυτός ο πίνακας είναι του Vincent van Gogh με τίτλο Seascape near Les Saintes-Maries de la Mer. Ένας εξαιρετικός πίνακας του 1888. Ο Van Gogh έχει δημιουργήσει ένα μοναδικό στυλ ζωγραφικής που καθιστά τους πίνακες του εύκολα αναγνωρίσιμους. Αυτό γίνεται με μερικές πινελιές, τις οποίες τοποθετεί έτσι, ώστε στο σύνολό τους να δημιουργούν ένα πλούσιο χρωματικά σκηνικό, που όσο ζυγώνεις πιο κοντά να το παρατηρήσεις, βλέπεις αυτές τις πινελιές να σπάνε σε τμήματα. Μια μαγική πρωτοποριακή τεχνική που εξέλιξε πολύ αργότερα, τον ποντιγισμό. Σε αυτό τον πίνακα δεν έχουμε τόσο εμφανή αυτή την τεχνική, όμως και πάλι μπορείτε να διακρίνετε αυτό που σας ανέφερα. Ο ζωγράφος του πίνακα 2, δουλεύοντας στα ξηρά παστέλ, σίγουρα δεν γίνεται να μεταφέρει στο χαρτί τις ποιότητες και τεχνικές που ένα υλικό όπως το λάδι σου δίνει πολύ εύκολα, όμως κατάφερε με μεγάλη ευαισθησία και παρατηρητικότητα να βγάλει σε μεγάλο βαθμό την πλούσια χρωματική γκάμα που χρησιμοποιήσει και ο Van Gogh. Δεξιά βλέπετε τον αυθεντικό πίνακα και αριστερά τον πίνακα του ζωγράφου μας. Παρατηρήστε την καλή δουλειά που έχει κάνει με ένα υλικό όπως το παστέλ, που δεν σου επιτρέπει τις λεπτομέρειες και δεν σε αφήνει να δημιουργήσεις ιδιαίτερες ποιότητες στο χαρτί σου. Είναι μια εξαιρετική προσπάθεια. Ο ζωγράφος του πίνακα 3 επέλεξε έναν πίνακα πολύ όμορφο με έντονους χρωματισμούς. Ο αυθεντικός πίνακας είναι αγνός του καλλιτέχνη, όμως αυτό δεν μας πειράζει καθόλου, μιας και το επίπεδό του είναι εξαιρετικό για τη συγκεκριμένη άσκηση. Ο αυθεντικός πίνακας στα δεξιά δυστυχώς δεν έχει καλή ανάλυση, όμως έτσι όπως τους παρατηρείτε, θέλω να τους κοιτάτε σαν από μακριά, να σταθείτε και να δείτε πώς κατάφερε ο ζωγράφος μας να αποδώσει την αίσθηση του πίνακα. Μετέφερε τα χρώματα και την αισθητική του πίνακα που αντέγραψε, τοποθετώντας μέσα το προσωπικό του στυλ. Παρατήρησε και μετέφερε τη χρωματική γκάμα στο μέγιστο και έφτιαξε έναν πίνακα καθηλωτικό. Χαίρομαι πάρα πολύ που δεν προσπαθήσατε να αντιγράψετε τον πίνακα χρησιμοποιώντας ακριβώς τα ίδια υλικά με τον αυθεντικό. Θεωρώ πως και οι υπόλοιποι πίνακες έχουν μέσα το δικό σας στυλ. Δίπλα έχουμε την δεύτερη προσπάθεια του ίδιου πίνακα σε κοντινότερο πλάνο, ώστε να δοθούν περισσότερες λεπτομέρειες στη βάρκα. Μια λίγο διαφορετική προσέγγιση, χωρίς την ίδια ένταση, μα με πολύ λεπτή γκάμα χρωμάτων, με διαφάνειες και με μία ευαισθησία. Είναι μια καλή προσπάθεια για να δείτε και εσείς πώς μπορεί το υλικό να είναι καθοριστικό, ώστε το ίδιο ακριβώς τοπίο, φτιαγμένο από τον ίδιο καλλιτέχνη, να δώσει εντελώς διαφορετικά αποτελέσματα. Στο νούμερο 4, ο αυθεντικός πίνακας ανήκει σε μια Ρουμάνα καλλιτέχνη, την Έλενα Πόποβα, και έχει τίτλο Seashore. Αριστερά βλέπετε την προσέγγιση του ζωγράφου του εργαστηρίου μας. Έχει δουλέψει με ακουαρέλες και έχει αντιγράψει τον πίνακα με πιο ανάλαφρες πινελιές, χωρίς να μπουκώσει το χαρτί του. Έχει μια φρέσκια ματιά και μια καλή προσέγγιση των χρωμάτων. Ίσως να ήθελα λίγη παραπάνω ένταση σε κάποια σημεία, όμως η ακουαρέλα δεν σου επιτρέπει εύκολα τέτοιες εντάσεις και πολλά σκούρα. Όμως θέλω να παρατηρήσετε την εξέλιξη αυτού του σχεδίου. Ο ζωγράφος του πίνακα αυτού, σε προηγούμενα μαθήματα, κράτησε σαν πληροφορία
πως στην ακουαρέλα για λευκό προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε το λευκό του χαρτιού μας. Μια πολύ δύσκολη τεχνική που όμως αποδίδει επάξια αποτελέσματα επαγγελματικού επίπεδου στον πίνακα. Και το εφάρμοσα με πολύ καλά αποτελέσματα στον πίνακα. Χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτή την πινελιά. Για όσους και όσες βγάλατε εις πέρας αυτή την άσκηση, αλλά και για όσους και όσες σκοπεύετε να κάνετε μελλοντικά, έχω να σημειώσω πως το να αντιγράφεις έναν πίνακα ζωγραφικής είναι μια δύσκολη δουλειά. Πρέπει για λίγο να μπει στο μυαλό του καλλιτέχνη, να παρατηρήσεις τις λεπτές γραμμές του, τα χρώματα που έβαλε και πώς αποφάσισε να παίξει με το υλικό του. Ο κύριος σκοπός αυτής της άσκησης ήταν να παρατηρήσετε πώς σε ένα υλικό όπως είναι το νερό μπορούν να καθρεφτιστούν τόσα πολλά χρώματα και πώς μπορούν αυτά να αποδοθούν ζωγραφικά. Εγώ καλύφθηκα πλήρως από αυτή την άσκηση και εσείς θα έπρεπε να νιώθετε περήφανοι που τη φέρατε εις πέρας. Αυτές λοιπόν ήταν και οι όμορφες θαλασσογραφίες σας, στις οποίες για ακόμη μια φορά βγάλετε τον καλύτερό σας εαυτό. Κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε και τη δική μου λίγο πιο αφηρημένη θαλασσογραφία, την οποία ζωγράφισα με λάδια και σπάτουλα. Η ομάδα της Καθετής έχει δουλέψει αρκετά από τον Απρίλιο, ώστε να καταφέρουμε να έχουμε αυτά τα μαθήματα ζωγραφικής online. Ήταν και για εμάς κάτι καινούριο και προσπαθήσαμε να το βγάλουμε εις πέρας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ελπίζουμε σε αυτό το πρωτόγνωρο για όλους ταξίδι να πήρατε κάτι και να έγινε λίγο πιο υποφερτή η καραντίνα σας. Το μάθημα που ακολουθεί θα είναι και το τελευταίο μας για φέτος. Την ερχόμενη Παρασκευή θα ανέβει και το τελευταίο μας βίντεο με τις ασκήσεις σας. Τέλος, θα ήθελα να ακούσω από εσάς πώς περάσατε σε αυτό το ταξίδι των online μαθημάτων. Θα ήθελα να αλληλεπιδράσουμε όλοι μαζί, κάτω ίσως από αυτό το βίντεο. Να σχολιάσετε, να μου πείτε πώς νιώθετε που φτάσατε μέχρι εδώ, πώς σας φάνηκαν ή πώς σας βοήθησαν τα μαθήματα, ό,τι εσείς έχετε ανάγκη να εκφράσετε. Αυτά από εμένα και για αυτή την εβδομάδα. Περιμένω τις ασκήσεις σας μέχρι την Πέμπτη στις 12 για το τελευταίο μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να παραμείνετε δημιουργικοί.